Ψάχνετε να αλλάξετε κάτι στη ζωή σας? Έχετε χαμηλό εισόδημα? Δεν έχετε εισόδημα? Είναι δύσκολη η ανέλυξη στη δουλειά σας? Το ωράριό σας είναι εξοδοτικό? Πώς θα σας φαινόταν να έχετε τη δική σας διαδικτυακή επιχείρηση, χωρίς το ρίσκο των παραδοσιακών επιχειρήσεων, με ελαστικό ωράριο και απεριόριστη εισρωή χρημάτων? Η ομάδα της Golden Pirate Club σας έχουμε μια ευκαιρία. Στο βίντεο που ακολουθεί θα δείτε έναν τρόπο πώς μπορείτε να αποκτήσετε χρήματα, περισσότερο ελεύθερο χρόνο για εσάς και την οικογένειά σας και έναν τρόπο που μπορεί να σας οδηγήσει στην οικονομική ανεξαρτησία. Ονομάζομαι Φλίκας Χρήστος και σας καλωσορίζω στο μαγικό κόσμο της M-Goldex. Η εταιρεία μας ονομάζεται Gold and Silver Physical Metals. Είναι η αρχαιότερη εταιρεία εμπορίας πολύτιμων μετάλλων, χρυσού, πλατίνας, παλάδιου και ασήμου. Όλοι μπορούμε να γίνουμε πελάτες στην Gold and Silver Physical Metals, αρκεί να αγοράσουμε από 1 κιλό και πάνω. 1 κιλό αυτή τη στιγμή έχει περίπου 30.000 ευρώ. Όπως καταλαβαίνετε, δεν απευθύνεται σε όλους μας. Έτσι λοιπόν, το 2010 η Gold and Silver Physical Metals ιδρύει στο Ντουμπάι την M-Goldex, σε μια περιοχή η οποία ονομάζεται DMCC. Όποια εταιρεία στεγάζεται στο DMCC χρήζει αφορολόγητο καθεστώς. Γιατί στο Ντουμπάι? Γιατί το Ντουμπάι είναι η μέκα διακίνησης χρυσού παγκοσμίως. Επίσης, η M-Goldex διατηρεί τα διοικητικά της γραφεία στην οδό Μαξιμιλιάν 13 στο κέντρο του Μονάχου, στη Γερμανία. Επομένως, υπάγεται και υπακούει στους ευρωπαϊκούς νόμους και κανονισμούς. Από ό,τι καταλάβατε, θα μιλήσουμε για χρυσό. Γιατί όμως να μιλήσουμε για χρυσό και όχι για πετρέλαιο, χρηματιστήριο, ομόλογα κτλ? Διότι ο χρυσός ήταν, είναι και θα είναι το πολυτιμότερο μέταλλο στον κόσμο. Διότι είναι το σύμβολο της παγκόσμιας σταθερότητας. Ακόμα και σε περιόδους οικονομικής κρίσης, μεγάλων καταστροφών, ακόμα και σε πολέμους. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι το 2000 αγοράσαμε ένα κίνητο αξίας 100.000 ευρώ. Αυτή τη στιγμή, αν ήμασταν τυχεροί και βρίσκαμε αγοραστή, στην καλύτερη των περιπτώσεων θα το πουλούσαμε 70.000 ευρώ. Αν όμως αυτό το ποσό το επενδύαμε σε επενδυτικό χρυσό, αυτή τη στιγμή θα είχαμε 670.000 ευρώ. Γιατί ο χρυσός έχει πάρει τα τελευταία 10 χρόνια μία αύξηση της τάξης του 670%. Πάμε να δούμε λοιπόν την πρόταση της M-Goldex. Για να συμμετέχουμε στο επενδυτικό πρόγραμμα της M-Goldex θα πρέπει να αγοράσουμε χρυσό. Επομένως, το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να προκαταβάλουμε μόνο 500 ευρώ για την αγορά χρυσού, συνολικής αξίας 7.000 ευρώ, συν 40 ευρώ για την ηλεκτρονική μας υποστήριξη. Το δικό μας ηλεκτρονικό κατάστημα, όπου από εκεί κάνουμε τις αγορές μας, βλέπουμε τις πληρωμές μας, τα μέλη μας και τους συνεργάτες μας. Και δεύτερον, συστήνουμε minimum 2 συνεργάτες που θα κάνουν ακριβώς το ίδιο με εμάς. Όταν καταθέσουμε τα 540 ευρώ, τοποθετούμαστε σε έναν πίνακα 15 θέσεων και 4 επιπέδων. Οι θέσεις στα επίπεδα 2, 3 και 4 είναι πάντα κατηλημμένες. Επομένως, πάντα ξεκινάμε από το πρώτο επίπεδο, από την οκτάδα που λέμε δηλαδή. Όπως είπαμε, η υποχρέωση του κάθε επενδυτή είναι να συστήσει τουλάχιστον 2 επενδυτές. Επομένως, έχουμε ο 4 συστήνει τον 8 και τον 9, ο 5 συστήνει τον 10 και τον 11, ο 6 τον 12 και τον 13. Η Μαρία συστήνει την Ιωάννα και εμάς. Επομένως,
η Μαρία είναι ο άνθρωπος που μας σύστησε στην M-Goldex. Είναι ο σπόνσοράς μας. Μόλις συμπληρωθεί η οκτάδα, ο νούμερο 1 που βρίσκεται στο 4ο επίπεδο παίρνει το πρώτο μισό της συλλογής του, αξίας 3.500 ευρώ. Ο πίνακας χωρίζεται στη μέση, ο νούμερο 1 φεύγει και πάει στον επόμενο πίνακα ώστε να πάρει το επόμενο μισό της συλλογής του και δημιουργούνται δύο νέες οκτάδες. Και έχουμε την ίδια ακολουθία, 1 συν 2. Και πάλι συμπληρώνεται η οκτάδα και ο νούμερο 2 παίρνει το πρώτο μισό της συλλογής του, 3.500 ευρώ. Το ίδιο γίνεται και στο δικό μας το πίνακα. Συμπληρώνεται η οκτάδα και ο νούμερο 3 με τη σειρά του παίρνει το πρώτο μισό της συλλογής του. Όπως βλέπουμε, η Μαρία που είναι ο σπόνσοράς μας είναι στο 4ο επίπεδο τώρα. Είναι στη θέση πληρωμής. Μόλις συμπληρωθεί λοιπόν η οκτάδα, παίρνουμε το πρώτο μισό της συλλογής της, αξίας 3.500 ευρώ. Ο πίνακας χωρίζεται και τώρα έχει έρθει και η δική μας σειρά να πάρουμε θέση για την πληρωμή. Άρα μόλις συμπληρωθεί η οκτάδα, παίρνουμε και εμείς το πρώτο μισό της συλλογής μας, 3.500 ευρώ. Η διαφορά του β' πίνακα από τον α είναι ότι όλοι όσοι μπαίνουν έχουν πληρωθεί, τουλάχιστον μία φορά. Επομένως, όλοι ακολουθούν το σπόνσορά τους. Η Ιωάννα, αλλά και εμείς, ερχόμαστε από τον α πίνακα για να βρούμε τη Μαρία, που είναι ο σπόνσοράς μας. Με αυτόν τον τρόπο συμπληρώνονται οι οκτάδες και παίρνουμε το επόμενο μισό της συλλογής μας. Με λίγα λόγια, ο α πίνακας σπρώχνει το β. Από τα 7.000 ευρώ σε χρυσό, η εταιρεία μας κρατάει το 7%, το οποίο μας το επιστρέφει στο δεύτερο τρόπο πληρωμής, τον πόνους ηγεσίας. Άρα, από κάθε πίνακα κερδίζουμε περίπου 3.200 ευρώ. Το χρυσό που κερδίζουμε μπορούμε πρώτον με έξοδα αποστολής 50 ευρώ και μέσω DHL να το παραλάβουμε σε οποιαδήποτε διεύθυνση, γραφείο, σπίτι, δουλειά. Τα πλακίδια χρυσού ζυγίζουν από 1 έως 100 γραμμάρια. Είναι χρυσός καθαρότητας 999,9%, 24 καρατίων και συνοδεύονται από τα certificate τους. Ο χρυσός που αγοράζουμε είναι ονομαστικός, επομένως είναι σαν να έχουμε τίτλο ιδιοκτησίας. Οι κατασκευαστές των πλακιδίων είναι κολοσσοί στην κατασκευή επενδυτικού χρυσού, όπως είναι η Emerald Gold DMCC, Alcor Hires, Umicore και Moons Posterate. Δεύτερον, μπορούν να φυλαχτούν σε ένα από τα πιστοποιημένα της αγροφυλάκια παγκοσμίως με παρακράτηση 0,1% ετησίως. Ένα από αυτά είναι το ProAgro. Είναι από τα μεγαλύτερα της αγροφυλάκια στον κόσμο και βρίσκεται στο Μόναχο. Και τρίτον, άμεσα μετρητά, ρευστοποίηση. Αυτό κάνει το 95% των επενδυτών της M-Goldex. Πουλάμε πίσω στην εταιρεία το χρυσό και η προμήθειά της είναι 7%. Τώρα, σε περίπτωση που θέλουμε να συμμετέχουμε σε νέο επενδυτικό κύκλο, τρίτο και τέταρτο πίνακα δηλαδή, επενδύουμε ξανά 540 ευρώ από τα ήδη κερδισμένα μας. Επομένως, το τελικό μας κέρδος είναι περίπου 5.500 ευρώ. Χρειάζεται να συστήσουμε δύο νέους επενδυτές για τον τρίτο και τέταρτο κύκλο? Όχι. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι, αλλά έχουμε το δικαίωμα, αν θέλουμε, να συστήσουμε παραπάνω από δύο. Τι κερδίζει η εταιρεία? Εσχοκερδεί εις βάρος μας και δεν μας πειράζει καθόλου, γιατί θέλουμε να είμαστε σε μια υγιή επιχείρηση που κερδίζει χρήματα. Επομένως, μπορεί να μας πληρώνει. Συγκεκριμένα, αγοράζει το χρυσό χονδρικής και μας τον πουλάει λιανικής. Από το 7% που κρατάει σε κάθε παραγγελία, παρακρατεί τα 42 ευρώ και το υπόλοιπο το επιστρέφει στο πόνους ηγεσίας. Σε περίπτωση μεταπώλησης του χρυσού πίσω στην εταιρεία, μας κρατάει περίπου 2,5 ευρώ ένα γραμμάριο και από τα 40 ευρώ που πληρώνουμε σε κάθε επανεπένδυση.
Μπόνους ηγεσίας. Η πιο μαγική διαφάνεια της παρουσίασης. Μόλις πληρωθούμε εμείς, οι δύο συστάσεις μας και οι δύο των συστάσεων μας, δηλαδή η εξάδα μας, τότε η εταιρεία μας τοποθετεί αυτόματα σε μια κλίμακα 12 επιπέδων. Κάθε επενδυτής που πληρώνεται από εμάς και κάτω, αλλά και εμείς οι ίδιοι, κερδίζουμε πόντους. Στο πρώτο επίπεδο είναι 50 ευρώ. Και τώρα θα αναρωτηθείτε, κάτσε μα τόση ώρα μιλάγαμε για 3.500 και 7.000 ευρώ. Τώρα μιλάμε για 50 ευρώ. Αν κινούμαστε με ρυθμούς χελώνας και γίνονται οι δύο συστάσεις σε ένα μήνα, το πρώτο μήνα θα έχουμε δύο συνεργάτες. Τον έκτο 64. Τον 12ο 4.096. Τον 13ο μήνα θα έχουμε 8.192 άτομα. Τώρα σας αφήνω να πολλαπλασιάσετε το 8.192 με 50 ευρώ. Για αυτούς που είδαν την M-Goldex και τους άρεσε, αλλά δεν έχουν το ποσό των 540 ευρώ για να ξεκινήσουν, η M-Goldex σας δίνει τη δυνατότητα να ξεκινήσετε με τη συμμετοχή σας στο επενδυτικό πρόγραμμα των 150 ευρώ, στο πρόγραμμα Silver. Τοποθετήστε σε έναν πίνακα ίδιο με το χρυσό και η διαδικασία είναι ακριβώς ίδια. Μόνο που μόλις φτάσουμε στη θέση πληρωμής δεν παίρνουμε 3.500 ευρώ, αλλά η εταιρεία μας δίνει το κεφάλαιο των 540 ευρώ που χρειαζόμαστε για να μπούμε στο χρυσό πίνακα, συν 350 ευρώ περίπου κέρδος για εμάς. Υπάρχει ρίσκο. Βάσει ευρωπαϊκής οδηγίας δικαιούμαστε τα χρήματά μας πίσω σε 14 μέρες. Αυτό που χάνουμε είναι τα 40 ευρώ που δώσαμε για την ηλεκτρονική μας υποστήριξη. Ας υποθέσουμε τώρα ότι έχουν περάσει 14 μέρες, προσπαθούμε αλλά δεν τα καταφέρνουμε. Μόλις ανεβούμε στη θέση πληρωμής, η M-Goldex μας δίνει μια δεύτερη ευκαιρία στον β' πίνακα. Αν δεν τα καταφέρουμε και εκεί, μόλις ξαναφτάσουμε στη θέση πληρωμής, μας δίνει τα λεφτά μας πίσω. Το μόνο που χάνουμε είναι τα 40 ευρώ. Επομένως, μιλάμε για ένα ρίσκο 40 ευρώ. Η M-Goldex δεν μας δίνει πίσω τα χρήματά μας επειδή βγάζει πολλά λεφτά, αλλά γιατί η αγορά χρυσού γίνεται ονομαστικά, δηλαδή έχουμε τίτλο ιδιοκτησίας και δεν έχει το δικαίωμα να κρατάει το χρυσό στο όνομά μας. Εξασφάλιση αγοράς. Η M-Goldex δεν κατασκευάζει χρυσό, αλλά εμπορεύεται, επομένως δεν έχει να στοκάρει κάτι. Και αξιοκρατία αμοιβών. Είτε συστήσω 100 επενδυτές, είτε συστήσω 2, πάλι τα ίδια χρήματα θα πάρουν. 3.500 ευρώ. Το μόνο που αλλάζει είναι η συχνότητα. Αν ακόμα αναρωτιέστε αν η M-Goldex δουλεύει, δεν έχετε παρά να επικοινωνήσετε μαζί μας. Θα χαρούμε να σας λύσουμε οποιαδήποτε απορία.